Τσόπαλη 2-2 έληξε η αναμέτρηση της Αστραπής με τον Ίκαρο Λακόπετρας σε έναν αγώνα που και οι δύο ομάδες ήθελαν πάρα πολύ την νίκη. Το παιχνίδι ξεκίνησε με τους καλύτερους Ιωνούς για την Μπάρτσα που προηγήθηκε στο 12 με τον Χριστόπουλο να πλασάρει ιδανικά τον αντίπαλο τερματοφύλακα μετά την εξαιρετική μπαλιά του Καραμάνου. Η Αστραπή συνέχισε να έχει τον έλεγχο του αγώνα και θα μπορούσε να διπλασιάσει τα τέρματά της με τον Γιάννη Χαρισιάδη στο 37 που σούταρε out από πλεονεκτική θέση και στο 39 αντίστοιχα που σημάδεψε το οριζόντιο δοκάρι. Ο άγραφος κανόνας ποδοσφαίρου επιβεβαιώθηκε για άλλη μια φορά με τον Ίκαρο να ισοφαρίζει στο 40 με τον Γιαννακόπουλο και μάλιστα να χάνει ευκαιρία να κάνει την ανατροπή 6 λεπτά αργότερα με τον Πανταδάκη. Στο δεύτερο ημίχρονο όμως οι φιλοξενούμενοι ολοκλήρωσαν την ανατροπή με πολύ ωραίο γκολ από τον Κωνσταντινόπουλο που με δυνατό αριστερό σουτ έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Κολαΐτη. Η Αστραπή φαινόταν να χάνει ένα δικό της με βάση το πώς ξεκίνησε παιχνίδι, όμως ο Χαρισιάδης για μια ακόμη φορά δεν είχε πει την τελευταία του κουβέντα και στο 75 με εξαιρετική ενέργεια κέρδισε το πέναλτι το οποίο μετουσίασε σε γκολ ο ίδιος, διαμορφώνοντας το τελικό 2-2 στον αγώνα, ενώ στη φάση του πέναλτι αποβλήθηκε και ο Μούτος του